Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε με μπας, αλλά θα προσπαθήσουμε να πάμε rank 27 μάλλον. Και μετά θα τον ανεβάσουμε πολύ γιατί πιστεύω έχω όρεξη να παίζω με μπας, οπότε anyway πάμε να παίξουμε. Έχει μπει και αυτή και αλλού τα season. Βάζω εδώ. Παπ. Παπ. Πω, γιατί με έκανε slow. Παπ. Όχι ρε φίλε. Άμα δεν ήταν ο Ρίκο, πες να είχα βάλει κανένα γκολάκι τώρα. Ανοίγω gadget. Μην κάνει ατάκ αυτός. Πω. Θα το φάμε. Όχι, θα έρθει ο Κρόου. Τη διώχνω γιατί σίγουρα θα έρθει. Όχι. Από πού ήταν αυτός. Πού εμφανίστηκε. Πω ρε, άμα δεν υπήρχε αυτός εκεί πέρα. Ήθελα να παίξω έχω τρελό play. Ρε με το Ρίκο που σκάει damage. Άντε, άντε. Τρομερή πάσα. Όχ. Τώρα ξεκινάνε τα δύσκολα. Άντε, γεια. Όχι, όχι ρε φίλε. Πάω να τη διώξω. Α, πότε βάλαμε γκολ. Α, ναι, πριν έβαλε. Νόμιζα θα πάμε overtime. Καλά, εντάξει. Πόρε, ρε. Stop talking, please. Brr, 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 brr. Πόρε, άμα ήταν αυτό. Και είναι και άσχετος αυτός. Είπα κι εγώ, θα μην το βάλει. Είπα κι εγώ. Είπα κι εγώ. Πάμε γρήγορα. Πάμε γρήγορα. Legendary. Όχι ρε φίλε, πώς γίνεται να πέθανε αυτό το poison.
Τι έκανε ρε. Μπρο, δεν είσαι έξιμος. Αντιγιά, πώς την πέρασα έτσι ρε. Ωχ. Ωχ. Όχι ρε φίλε. Και όλο το άφησα νόμιζα θα το πιάσω. Πάτε πάρα ρε, τι με κοιτάς. Τι κοιτάει ο άλλος ρε, τι κοιτάει ο άλλος ρε. Πόσες επεμβάσεις θα κάνει αυτός. Άντε να πούμε. Δηλαδή σοβαρά τώρα. Όχι, το θα φάμε. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Τσάμπα ατάκ. Τσάμπα ατάκ. Λυπάμαι το ατάκ, όχι που πέθανα. Όχι, ευτυχώς. Παναγία μου. Παναγία μου. Όχι, τι κάνω ρε. Ήπια Red Bull. Μάλλον δεν ήπια Red Bull. Όχι, πώς. Νόμιζα ότι έχω ακόμα Hypercharge. Όχι ρε. Τι έγινε. Τι έγινε. Τι έγινε. Τι έγινε. Χοντ. Ατέχεια. Όχι Κορντέλιους. Όχι Κορντέλιους, αντίπαλο. Όχι Κορντέλιους, αντίπαλο. Όχι Κορντέλιους. Όχι Κορντέλιους. Όχι Κορντέλιους. Όχι Κορντέλιους. Δεν γίνεται Κορντέλιους. Κορντέλιους είναι σπασμένος. Το game είναι ερωτηματικό. Έβαλα ένα Κορντέλιους. Όχι Κορντέλιους. Ρε τι κάνει ο Κορντέλιους με τη ζωή του. Δηλαδή έλος. Βάτο. Τι κάνεις. Τρόμαξα. Κοίτα εδώ ρε. Θα το σκότωνα. Απλά φοβότανε. Ωραία. Γιατί με πετυχαίνει πάρει Κορντέλιους εγώ. Γιατί λέω εγώ. Όχι ρε φίλε. Μπράβο ρε Έντγκαρ. Πάμε, Σέλι, πάμε. Κόβω την πάσα.
Αντιγιά, πα. Όχι ρε, πώς δεν τον πέτυχα. Άντε ρε. Όχι ρε. Πάσα. Όχι. Όχι ρε φίλε. Τι λες τώρα ρε, χάσαμε. Πώς δικά τώρα. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Πρέπει να είμαι εδώ να το πιω 5 χρόνια. Για να τον πάω 27. Δεν γίνεται. Ο Κορντέλιους είναι σπασμένος. Είναι σπασμένος, τι να κάνουμε. Άμα ένας παίκτης είναι ελαττωματικός και σπασμένος, δεν υπάρχει τώρα. Δεν υπάρχει. Θα πάω να παίξω Κορντέλιους και να πάω 25 rank. 35 rank. 55 rank. Ωραίος ο Μπροκολόκος. Τι να κάνω τώρα. Εντάξει, δεν το παίρνουμε στα σοβαρά. Εμείς είμαστε άλλοι τύποι, δεν αδειάσουμε ποτέ. Κοίτα, τα χατάκια στο γωνίο όπως είναι έτσι. Πατσάου! Τι μου δίνεις πάσα ρε με 400 HP. Double kill! Άμα δεν υπήρχε το κεφάλι, double kill θα ήταν. Πώς πεθαίνει αυτός ρε. Πρέπει να βάλω cheat για να σκοτωθώ. Για να το σκοτώσω. Ρε έχω 11 HP και εσείς έχω κάνει όλους knockout. Έχω 11 HP και έχω μείνει knockout bro. Και με λέτε toxic επειδή βάζω dislike. Όχι μπρο, δεν είμαι toxic μπρο. Απλά έκανα triple kill με 11 ζωή, δεν φταίω εγώ. Δεν φταίω εγώ μπρο. No please tell me. I have killed 3 people. I am good player, bro. Όχι ρε, ήθελα να κάνω attack και να πάω με την μπάλα. Όχι ρε φίλε, πώς το χάσαμε αυτό. Πήγαινε. Έχουμε Κορντέλιους, νικήσαμε. Αφού έχουμε Κορντέλιους, νικήσαμε, έτσι πάει ρε. Έτσι πάει ρε το θέμα. Περίμενε, εγώ να φορτώσω attack. Τέλεια, καλύτερα. Ρε πώς δεν πετύχα.
Κορδέλος κάνει ό,τι να είναι, συνεννοησίες. Με τον Κορδέλος Μαχαρόπουλο. Ρε φίλε. Ωραία, τι έφτασε ρε. Μπράβο ρε στον Μπίμπι. Στην Μπάιμπι, μπράβο. Μπράβο στον Μπίμπι. Πάμε λίγο. Οχ. Γιατί πρέπει να έρθουν 5 άτομα σε μένα. Γιατί πρέπει να το φάμε τώρα. Γιατί πρέπει να το φάμε τώρα. Και έχουν όλοι hypercharge. Και έχουν όλοι hypercharge. Και έχουν όλοι hypercharge. Μπρο, ποτέ να μην κοροϊδεύεις. Μπρο, ποτέ να μην κοροϊδεύεις. Μπρο, ποτέ να μην κοροϊδεύεις. Εδώ είμαι Δημήτρης. Δεν κοροϊδεύουμε εδώ. Λυτρωνόμαστε μέχρι αύριο. Μπρο. Όχι. Πείτε με στο τέρμα ρε, πείτε με στο τέρμα ρε, πείτε με στο τέρμα ρε. Ήδρωσα. Ρε, πείτε με στο τέρμα. Πείτε με στο τέρμα ρε, μην τους αφήνετε. Πάσα. Δεν κοροϊδεύουμε εδώ. Εδώ είμαστε δημόσια εταιρεία υπηρεσίας. Δεν κοροϊδεύουμε εδώ ρε. Να μάθει λίγο το παιδάκι. Να μάθει λίγο ότι δεν κοροϊδεύουμε. Καλά, πολύ χάρη. Λοιπόν, για αυτό το βίντεο τα λέμε σε ένα άλλο και μέχρι την επόμενη φορά. Bye bye.